από άλλες φυλές μπορεί να αναπτυχθεί, να προοδεύσει ή ακόμα και να εξαφανιστεί αν δεν μπορεί να εκπληρώσει τους σκοπούς της δημιουργίας. Ένα συγκεκριμένο πλήθος ατόμων μιας φυλής με κοινές πολιτισμικές παραδόσεις και αξίες, με κοινό αίμα, γλώσσα, θρησκεία, αποτελούν ένα ξεχωριστό γένος ή καλύτερα ξεχωριστό λαό. Οι νόμοι της φυσικής επιλογής διέπονται τους λαούς της ίδιας φυλής όπως και τη φύση. Το έθνος είναι απόρρια, αποτέλεσμα, γέννημα της πολιτιστικής κληρονομιάς και δημιουργίας ενός λαού. Το έθνος, εκτός από ομόαιμο, ομόγλωσσο και ομόθρησκο, έχει πλήρη συνείδηση που να αναζητεί σε όλο και το μέλλον. Έχει γνώση του ιστορικού του πεπρωμένου. Η πολιτιστική δημιουργία ενός λαού είναι αυτή που καθορίζει την ύπαρξή του. Για να υπάρξει πολιτιστική δημιουργία, πρέπει τα έθνη να αφήνονται απερίσπαστα, αυτούσια, να δημιουργήσουν το δικό τους πολιτισμό. Όπως οι φυλές, έτσι και τα έθνη χρειάζονται το δικό τους ζωτικό χώρο για να αναπτυχθούν. Ό,τι αποτελεί για το ζωικό βασίλειο η θρέψη και η πόση, αποτελεί για τα έθνη ο ζωτικός χώρος. Ελήψη αυτού έρχεται η πτώση και ο αφανισμός. Είμαστε εθνικιστές, είμαστε δημιουργοί, είμαστε λάτρες του κράτους, του ωραίου, του αγαθού. Είμαστε λάτρες της αρμονίας. Ο πολιτισμός μας ξεφεύγει από τα στενά αέρια της ύλης, της λατρείας του υλισμού. Ο πολιτισμός είναι και θα παραμείνει και ο Παρθενώνας και ο Ήλιος του Πραξιτέλη και ο Σοφοκλής και ο Αισχύλος. Αλλά το μεγαλύτερο επίτευγμα των προγόνων μας, των αρχαίων Ελλήνων, ήταν η αρχαία Σπάρτη. Η αρχαία Σπάρτη δεν μπόρεσε ποτέ να κλειστεί σε κάποιες κούφιες γραμμές βιβλίων, δεν μπόρεσε ποτέ να κλειστεί σε καμία θεία οικοδομήματα. Η αρχαία Σπάρτη ζει και θα ζει για πάντα, γιατί πάνω απ' όλα ήταν ιδέα. Και όσο υπάρχουν Έλληνες, όσο κυλάει αίμα ειδικό συμπλέγμα, η αρχαία Σπάρτη θα είναι ζωντανή μόνο το παρόν, αλλά και το μέλλον. Το έθνος μπορεί να υπάρξει χωρίς τη στενή έννοια του κράτους. Το κράτος δημιουργείται από το λαό. Υπάρχει για το λαό, μόνο στο μέτρο που μπορεί και πρέπει να υπηρετεί το λαό στην εκτέλεση του ιστορικού του πεπρωμένου. Το κράτος υπάρχει και λειτουργεί για να μπορεί να προάγει τα ιστορικά δικαιώματα σε ιστορική δύναμη. Το κράτος υπάρχει για να μεγαλουργεί ο λαός και ο πολιτισμός. Για να πετύχει τους σκοπούς του το κράτος και προπάττουν για τη διατήρηση του έθνους, επιβάλλεται να υπάρχει εθνική ηγεσία, κοινωνική δικαιοσύνη και ισονομία. Δυνατότητα ίσων ευκαιριών για όλο το λαό. Η ισονομία και οι ίσες ευκαιρίες είναι η μόνη ισότητα που μπορούμε να συναντήσουμε σε μια κοινωνία ως αποτέλεσμα, ως γέννημα, ως απόρρια πολιτιστικής και μόνο δημιουργίας. Η κοινωνική δικαιοσύνη είναι απαραίτητη για την άριστη συνεργασία των κοινωνικών ομάδων του λαού. Λέω κοινωνικές ομάδες του λαού και όχι τάξεις, γιατί δυστυχώς οι τάξεις έχουν παρερμηνευτεί από τη σιωνιστική δικτατορία του φιλελευθερισμού μαρξισμού και από τις τάξεις των πολεμιστών, των ιερέων και των αγροτών στο όνομα του Μαμονάτη να ξεχωρίσει τους λαούς τους έχουν κατηγοριοποιήσει σύμφωνα με οικονομικά κριτήρια. Αυτή η κατηγοριοποίηση είναι ένα ψέμα. Αντίκειται στην ανθρώπινη φύση, αντίκειται στη φύση μας. Ο άνθρωπος δεν μπορεί σε καμία περίπτωση να κατηγοριοποιηθεί με οικονομικούς όρους. Αυτό το ψέμα υπευλήθη στους λαούς και ειδικότερα και στο λαό μας, μόνο και μόνο για να μπορούν οι αιώνιοι αγοραίοι της ιστορίας να εξουσιάζουν τους λαούς. Να βάλουν, παίρνοντας πότε το μέρος των αστών και πότε το προλετάριο, να βάλουν τους λαούς να εξοντώνονται εις βάρος τελικά των δικαίων εθνικών του δικαίων και των ιστορικών πεπρωμένων. Ο λαός για εμάς αποτελεί ένα ενιαίο αδιάσπαστο σύνολο, όπου άριστα συνεργαζόμενες οι κοινωνικές ομάδες λειτουργούν από την καθοδήγηση και κυρίως την παρέμβαση της εθνικής ηγεσίας προς όφελος του έθνους. Η ιεράρχηση σαφώς και πρέπει να υπάρχει, αλλά μόνο με βιολογικά, ιστορικά, πολιτιστικά, εθνικά κριτήρια. Η ηγεσία του εθνικιστικού κράτους βασίζεται στην αριστοκρατία με την κυριολεξία της Έλληνας. Η άριστη του κράτους, η άρεστη κάθε κοινωνική ομάδα θα πρέπει να ηγούνται των προσπαθειών για την επίτευξη των ιστορικών δικαιωμάτων και ιστορικού πεπρωμένου του λαού. Γι' αυτό, όπως είπαμε, θεμελιώδες αρχή του εθνικιστικού κράτους είναι η δυνατότητα ίσων ευκαιριών. Μόνο μέσα από την αξιοκρατία μπορεί να γεννηθεί η αριστοκρατία. Έχοντας τη γνώση της διαφορετικότητας της ανομοιογένειας, ακόμα και στα πλαίσια του ίδιου του λαού, οι πολίτες πρέπει να έχουν τις ευκαιρίες έτσι ώστε ο καθένας μπορεί να ξετυλίξει τις δικές του αρετές και να ασχοληθεί με το αντικείμενο που έχει τη μεγαλύτερη κλίση. Αυτό προς όφελος του ιδίου και κυρίως προς όφελος του έθνους. Επομένως, η αληθινή ηγεσία
πηγάζει από το λαό, υπάρχει για το λαό και αποτελεί την ίδια την έκφραση του λαού. Η οικονομία για την οποία από τις λόγους γίνεται τον τελευταίο καιρό αποτελεί δευτερογενή και ακόμα τριτογενή παράγοντα του εθνικιστικού κράτους. Η οικονομία υπάρχει για να διευκολύνει τη ζωή του λαού και όχι για να την κατευθεί. Το εθνικό κράτος δεν στηρίζεται σε οικονομικά αξιώματα, αλλά στηρίζεται στη γη, στο αίμα, στην τιμή και στην πίστη. Το άτομο ενός λαού ιστορικά αποτελεί μια σήμαντη προσώπητα. Το άτομο μπορεί να γίνει πρόσωπο πρώτον δια της μορφώσεως με την αρχαιοελληνική υπόσταση της λέξεως, δηλαδή μόρφωση, ψυχική, σωματική, πνευματική. Το άτομο μπορεί να γίνει πρόσωπο δεύτερον με την αφομοίωση και πλήρη κατανόηση της ιστορικής πορείας του λαού και της ιστορικής του ευθύνης απέναντι στους προγόνους και τους απογόνους του. Πυρήνα του εθνικού κράτους αποτελεί η οικογένεια, ως γενεσιουργό κύτταρο που εξασφαλίζει τη διοόνιση και τη ορολογική συνέχεια του λαού. Ως οντότητα που μπορεί το κάθε μέλος να αντιληφθεί με πιο απλό τρόπο τη συνέχεια των γενεών, άρα και τη συνέχεια του έθνου. Συναγωνιστές, ο εθνικιστής δεν κατανοεί, αλλά βιώνει την ιδέα. Το κοσμοθεωρείο μας αποτελεί βιοθεωρία, δηλαδή αποτελεί τρόπο ζωής. Εθνικιστής σημαίνει ότι ακολουθώ ένα συγκεκριμένο ηθικό κώδικα αξιών που διέπει την καθημερινότητα και είναι απαράβατος. Αυτή είναι η αξία της τιμής. Εθνικιστής σημαίνει ότι αναγνωρίζω διά της ύπαρξης μου ως ότι είναι φορέας όλη της πολιτιστικής δημιουργίας των προγόνων και των απογόνων. Το αίμα αποδεικνύει τη βιολογική συνέχεια, αποτελεί τον αδιάσπαστο τρίκο του παρελθόντος και του μέλλοντος. Η πίστη μας στο αίμα και στην τιμή είναι ακλόνητη, αδιαπραγμάτευτη, αδιαμφισβήτητη και σηματοδοτεί την ίδια μας την ύπαρξη. Μόνο η αξία της τιμής είναι αυτή που μπορεί να δημιουργήσει κοινωνική συμπεριφορά θεμελιωμένη σε αρετές όπως η αξιοπρέπεια, η ευτυχία, η ετοιμότητα, η υπευθυνότητα και κυρίως η υψηλή συνείδηση του χρέους έναντι του λαού και του ιστορικού του πεπρωμένου. Εθνικιστής σημαίνει ότι έχω επιλέξει ένα συγκεκριμένο τρόπο ζωής για μένα, για την οικογένειά μου, ένα συγκεκριμένο τρόπο διαπαιδαγώγησης των παιδιών μου, που δεν μία σχέση έχουν με τον ωφελημισμό, τον οχαδελφισμό, τον ατομικισμό και γενικότερα με τον μαζάνθρωπο του σήμερα. Έχω επιλέξει έναν τρόπο ζωής που δεν μία σχέση έχει και αντιμάχεται καθημερινά τον υλισμό της ιονιστικής λέλαβας που εκφράζεται μέσω του φιλελευθερισμού, καπιταλισμού, μαρξισμού, κομμουνισμού. Ο εθνικιστής πρέπει και μπορεί και κινείται πάνω από τα όρια δεξιάς και αριστεράς. Δεν είμαστε ούτε δεξιοί, ούτε κεντρώνοι, ούτε αριστεροί. Γι' αυτό, γιατί δεν θεοποιούμε την ύλη, αρνούμαστε τη γραμμική αντίληψη της ιστορίας, αρνούμαστε τη γραμμική αντίληψη της ζωής. Για μας, ο εθνικιστής δεν έχει αρχή και τέλος. Μαζί μας, κουβαλάμε όλα όσα πέρασαν και όλα όσα θα έρθουν. Γέφυρες είμαστε για το αιώνιο ταξίδι της δημιουργίας. Ερχόμαστε από το αρχαίγωνο παρελθόν να υποτάξουμε το παρόν για να κατακτήσουμε το μέλλον. Μαζί μας ακολουθούμε χιλιάδες πρόγονοι και χιλιάδες απόγονοι. Έχουμε ιερό χρέος προς αυτούς να τιμήσουμε το αίμα τους. Γιατί πιο ιερό και από το προσευχές των πιστών και από το μελάνι των σοφών, ιερότερο είναι το αίμα των ηρώων. Επομένως, η επιλογή μας είναι να αρνηθούμε τον υλισμό και να επιλέξουμε ως τρόπο ζωής τον ηρωικό τρόπο ζωής. Αν το Κοράνι είναι το ιερό βιβλίο των Μωαμεθανών, αν το Ταλμούδ είναι το ιερό βιβλίο των Μουσουλμάνων, και αν το Κεφάλαιο είναι το ιερό βιβλίο των Μαρξιστών, το δικό μας ιερό βιβλίο είναι η Ιλιάδα. Είναι το βιβλίο θεών, ημίθεων και ηρώων. Είμαστε απόγονοι ημίθεων και ηρώων και έχουμε πλήρη συνείδηση του χρέους μας προς τους δικούς μας απόγονους. Κατά γενική παραδοχή, το αποκορύφωμα του ηρωικού τρόπου ζωής είναι η πτώση στο πεδίο της τιμής. Το όλο πλέον γίνεται ήρωας της ημίθεως. Πέρα από αυτό όμως, ο ηρωισμός πρέπει να υπάρξει στην καθημερινότητά μας. Πρέπει και μπορεί να υπάρξει. Ήρωας είναι αυτός που ζώντας μέσα σε έναν κόσμο αρρωστημένο, σάπιο και ρηπαρό, συνεχίζει να αγωνίζεται έστω και μόνος στο όνομα της αλήθειας. Ήρωας είναι αυτός που σε πείσμα των γελεσμάτων των καιρών συνεχίζει να σπέρνει για να έρθει ο καιρός του θέρους. Είναι αυτός που συνεχίζει να δημιουργεί οικογένεια και να μεγαλώνει παιδιά σύμφωνα με τις αξίες της τιμής του αίματος, της τιμής και της πίστης. Ήρωες θα μπορούσαν να είναι κάποιοι από εμάς ή όλοι εμείς, κάποιοι χιλιάδες εκεί απ' έξω, που δεμένοι στο κατάρτι της πίστης. Εδώ και πολλά χρόνια δεν υποκύψαμε στα κελεύματα των καιρών, αλλά πιστοί, ακάθεκτοι, συνεχίζουμε το ταξίδι για την δική μας στάδια. Ήρωας είναι αυτός που μέσα στο σκοτάδι της εποχής μπορεί να έχει ορθάνυχτα τα μάτια της ψυχής, του σώματος, του πνεύματος, να οραματίζεται και να διεκδικεί
ένα νέο κράτος, όχι με σκοπό το ατομικό το εφήμερο κέρδος, αλλά το καλό και αγαθό της λαϊκής κοινότητας. Ο εθνικιστής είναι φύση ελεύθερη. Ο εθνικιστής αναζητά την ελευθερία και τη χαρίσει και την πλουσιοπάραχο. Ελευθερία όχι με την έννοια της ασυδοσίας και της αναρχίας που έχει επιβάλει ο κοινοβουλευτισμός. Ελευθερία είναι να είσαι πιστός στην ιδέα, να είσαι πειθαρχημένος, να αναζητάς καθήκοντα και υποχρεώσεις και μόνο τότε το όλο απελευθερώνεται και γίνεται δημιουργός. Ελεύθερος είσαι μόνο αν μπορείς να δεις και να ακούσεις τις φωνές των προγόνων, να συνειδητοποιήσεις το χρέος σου προς το λαό σου, προς τη ράτσα. Ή καλύτερα όπως το είπε ο Καζατζάκης, το πρώτο σου χρέος εκτελώντας τη θητεία σου τη ράτσα είναι να νιώσεις μέσα σου όλους τους προγόνους. Το δεύτερο, να φωτίσεις την ορμή τους και να συνεχίσεις το έργο τους. Το τρίτο σου χρέος, να παραδώσεις το γιο σου την εντολή να σε ξεπεράσει. Και η συνειδητοποίηση σε αυτές τις τρεις υποχρεώσεις είναι η μοναδική και γνήσια ελευθερία που μπορούμε να συναντήσουμε. Ελευθερία υπάρχει μόνο όταν έχουμε τη δυνατότητα να επιβιώσουμε, να εργαστούμε, να δημιουργήσουμε. Δεν υπάρχει ελευθερία όταν έχουμε το δικαίωμα να βγούμε στους δρόμους, φωνάζοντας και ολιάζοντας, να υπετούμε για δουλειά, για δημιουργία, για επιβίωση. Ο εθνικισμός είναι ιδέα. Ο εθνικισμός δεν κατανοείται, βιώνεται. Πρέπει την ιδέα μας να την κάνουμε τρόπο ζωής και να την μεταλαμβαδεύσουμε, να τη δώσουμε στην οικογένειά μας, στα παιδιά μας, στους γείτονές μας, παντού. Η ιδέα θέλει αγωνιστές, διότι μόνο μέσα του αγώνα ολοκληρώνει το άνθρωπο. Η ιδέα μας προϋποθέτει αρμονική λειτουργία σκέψης και πράξης. Σχηματικά θα μπορούσα να πω ότι οι εθνικιστές για να βιώσει την ιδέα θα πρέπει τις νύχτες να τις περνάει μελετώντας και τις μέρες να τις περνάει δίνοντας αγώνες στα πεζοδρόμια. Ή αν το θέλετε καλύτερα και αντίστροφα. Εθνικισμός, εθνικιστής χωρίς πράξη, χωρίς αγώνες δεν υπάρχει. Όπως και εθνικιστής χωρίς γνώση πάλι δεν υπάρχει. Η ιδέα μας πέρα από τα βιβλία, πέρα από τον τρόπο ζωής, αν το ψάξουμε βαθιά, υπάρχει μέσα στην καρδιά μας, κυλάει μέσα στο αίμα μας. Πρέπει να την ανακαλύψουμε και να την μεταλαμβαδεύσουμε, να την διαδώσουμε, να γίνουμε ελευθερωτές. Πρέπει όλοι μας να προσπαθήσουμε να ακούσουμε τις φωνές των προγόνων, να νιώσουμε το μεγάλο χρέος και ένα και τα παιδιά μας να γίνουμε και ελευθερωτές αυτού του τόπου. Πρέπει να γίνουμε και πολίτες, τι θα πούμε εμείς, τη φωτιά μέσα μας, να την μεταδώσουμε στους γύρω μας και να την κάνουμε μια τεράστια περγαλιά που στο πέρασμά της θα κατακάψει τα πάντα. Πρέπει να διαδώσουμε την ιδέα μας στο σχολείο, στο χώρο εργασίας, στο πανεπιστήμιο, παντού. Πρέπει να γίνουμε ελευθερωτές γιατί έχει έρθει η ώρα. Έχουμε ιερό καθήκον στους νεκρούς να πολεμήσουμε. Έχουμε ιερό καθήκον στους αγέννητους να νικήσουμε. Έχουμε ιερό καθήκον να παραμείνουμε πιστοί στο αίμα και στην τιμή. Συναγωνιστές. Και κλείνω με αυτό. Ένα παλιό σύνθημα που γράφαμε παλιά στους τοίχους. Μέσα από τη σκιά του ψήφους μας θα ανατείλει ο νέος ήλιος. Ευχαριστώ.